Άρα, Πέτρα, κυρίε και κύριοι, σε κατάπαυση του πυρός στο Ιντλίπ, κάλεσε ο Ταγί Περντογάν, τονίζοντα ότι η Τουρκία δεν θέλει το Ιντλίπ να μετατραπεί σε λουτρό αίματος. Ο Χασάν Ροχανί, από την άλλη, στη δική του τοποθέτηση, υπερτόνισε την αναγκαιότητα να τερματιστεί η παράνομη, όπω είπε, αμερικανική παρουσία και επεμβατικότητα στην Συρία το συντομότερο δυνατό. Όσο για τον Βλαντιμίρ Πούτιν, υπογράμμισε ότι είναι επιτακτική εκδίωξη ανταρτών από το Ιντλίπ. Και οι τρεις συμφώνησαν ότι πρέπει να δημιουργηθούν στην Συρία ασφαλείς συνθήκες για να επιστρέψουν οι εκτοπισμένοι, ενώ ο επόμενος γύρος των συνομιλιών θα πραγματοποιηθεί στην Συρία. Τώρα, ευτυχία έχει αξία να εξηγήσουμε γιατί είναι τόσο κομβικής διεθνούς σημασίας το Ιντλίπ. Πρόκειται, Πέτρα, για τον τελευταίο θύλακα αντικαθεστωτικών στη Συρία και το μέλλον του αποτελεί προάγγελο του μέλλοντος της ίδιας της χώρας αλλά και των χωρών που παίζουν παιχνίδια περιφερειακής κυριαρχίας στην Συριακή Σκακέρα. Για τον Άσαντ, η επανακατάληψη του Ιντλίπ θα σημαίνει συνολική επανάκτηση του 75% των Συριακών εδαφών και επανέλεγχο του κομβικής σημασίας αυτοκινητοδρόμου Mi-5 που εκτείνεται από την Τουρκία μέχρι και την Ιορδανία, περνώντας από όλες τις ανεπτυγμένες πόλεις της Συρίας. Την ίδια στιγμή, το Ιντλίπ είναι κέρια σημασίας και για την Τουρκία, η οποία έχει εγκατεστημένα 18 σημεία παρακολούθησης περιοχής που στην ουσία λειτουργούν ως κλειός των αντικαθεστωτικών. Αν το ανομοιογενές σύνολο των σχεδόν 3 εκατομμυρίων πολιτών που βρίσκονται στο Ιντλίπ υποχρεωθούν να φύγουν, θα το πράξουν προς την Τουρκία. Βεβαίως, για την Τουρκία το θέμα είναι και γοήτρου, αφού η Άγκυρα δεν θέλει τη σύραξη, γιατί ο θύλακας των αντικαθεστωτικών που υποστηρίζει μοιάζει με Δαβίδ εναντί του Γολιάθ, στον οποίο έχουν εξελιχθεί οι Συριακές κυβερνητικές ομάδες με την ρωσο-ιρανική στήριξη. Όσο για την Ρωσία, το διακύβευμα είναι οι αεροπορικές εισβάσεις στην Λατάκια, πόλη που συνορεύει με το Ιντλίπ. Τυχόν ανακατάληψη του Ιντλίπ από τον Άσαντ, στενού συμμάχου του Πούτιν, θα συνεπάγεται εξάλληψή του όποιου κινδύνου για αυτές. Επιπλέον, επικράτηση του Άσαντ με ρωσική βοήθεια ενδυναμώνει και την επιρροή της υπερδύναμης στην Συρία, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Τώρα, για τον τρίτο εταίρο της σημερινής συνόδου, ενδιαφέρεται κυρίως για την αποτροπή δημιουργίας ή καλύτερα ενδυνάμωσης του αντιϊρανικού μετώπου στην ευρύτερη περιοχή, αποκτώντας και αυτό μερίδιο επινίκειας δύναμης. Βεβαίως, από την εξίσωση δεν μπορούν να απουσιάσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έδωσαν εμέσως και ατύπωστο πράσινο φως στις ενεργές επί Συριακού εδάφους δυνάμεις να εκαθαρίσουν τον θύλακα από τα τρομοκρατικά στοιχεία με μόνη δέσμευση την μη χρήση χημικών. Ωστόσο, το παιχνίδι είναι χοντρό και οι γραμμές λεπτές, αφού οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν μεν την εξόντωση των τρομοκρατικών πυρήνων, αλλά αντιλαμβάνονται ότι η πτώση του θα ενισχύσει την διαπραγματευτική ισχύ της Ρωσίας και του Συριακού καθεστώτος για το μέλλον της Συρίας και το οποίο θέλουν διακαώς να αποφύγουν. Επιστρέφοντας όμως στην Τουρκία, οι επιλογές της μοιάζουν δύο. Είτε θα παραμείνει παρατηρητής των ρωσο-ιρανικών δράσεων, είτε θα υποκύψει στις πιέσεις του, αναλαμβάνοντας δράση, κάτι που είναι οικονομικά ασύμφορο και επικίνδυνο για τις ήδη δοκιμαζόμενες σχέσεις της με τις ΗΠΑ. Πάντως, οποιοδήποτε και αν είναι το αποτέλεσμα στο Ιντλίπ, θα είναι ενδεικτικό της έκβασης του Συριακού πολέμου και του επανακαθορισμού των ισορροπιών ισχύως, διπλωματικά και στρατιωτικά, στον παγκόσμιο πλέον χάρτη. Μάλιστα, σε ευχαριστώ πολύ. Ευτυχία. Λίγες μέρες.